συναδέλφισες και συνάδελφοι, οι περιοχές γύρω από τη Λάρκο σε 6 νομούς εδώ και 6 δεκαετίες έχουν μετατραπεί σε βιομηχανικές και η δραστηριότητα οποιοδήποτε επαγγέλματος είναι βασισμένη στη λειτουργία της Λάρκο. Η διαχρονική απαξίωση σε όλα τα επίπεδα έχει μειώσει τον πληθυσμό και την ποιότητα διαβίωσης. Το κλείσιμο της Λάρκο όμως είναι βόμβα ξεριζωμού. Από μικρά παιδιά είτε καταλήψαμε τα γράμματα και γίναμε εργάτες, είτε επιστήμονες στις ειδικότητες της Λάρκο. Δεν ξέρουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Το μόνο που ξέρουμε να κάνουμε καλά είναι το χώμα να το μετατρέπουμε σε ατσάλι. Και είμαστε περίπου... Δεν ήταν η πρώτη φορά που οι εργαζόμενοι της Λάρκο βρέθηκαν έξω από το εργοστάσιο συσπηρωμένοι απέναντι στο κλείσιμο της εταιρείας. Όπως και δεν ήταν η πρώτη φορά που ακούγονταν από τα πιο επίσημα χείλη της ελληνικής κυβέρνησης ότι η μεγαλύτερη βιομηχανία σιδηρονικελίου στην Ευρώπη και η 5η μεγαλύτερη στον κόσμο ήταν πνιγμένη στα χρέη και έπρεπε να αναδιαρθρωθεί, έπειτα να απολυθεί ή και να κλείσει. Εμείς δεν έχουμε πού να πάμε και από αυτή την άποψη τους λέμε να πάρουν πίσω, να μην προχωρήσουν άλλο. Θα σταματήσουν ή θα συνεχίσουν? Ποτέ δεν ήταν προορισμός για διακοπών η Λάρκο, η περιοχή εδώ της Λάρκο, η Λάρινα. Το ξέραμε αυτό. Όμως ζούσαμε τον τόπο μας, είχαμε βιώσει τον τόπο μας και σε καλύτερες μέρες και σε χειρότερες μέρες. Και βασικά η ύπαρξη της Λάρινας και του οικισμού και της περιοχής είναι συνυφασμένη με τη Λάρκο. Τα θεμέλια της βιομηχανίας παραγωγής σιδηρονικελίου με την επωνυμία Λάρκο δημιουργούνται το 1963 από τον πρόδρομο Αθανασιάδη Ποδοσάκη με το εργοστάσιο στον οικισμό της Λάριμνας στο νομό Φθιώτιδας να αποτελεί την προμετωπίδα για την παραγωγή σιδηρονικελίου. Όλα ξεκίνησαν από αυτό το μικρό χωριό της Φθιώτιδας. Ένα χωριό που ενδεχομένως να μην υπήρχε με τη μορφή που έχει σήμερα, αν το εργοστάσιο που βρίσκεται στο μπαλκόνι του δεν είχε γίνει ένα μεγαθύριο. Όχι μόνο το χωριό, αλλά και η γύρω περιοχή προσαρμόστηκε δίπλα σε μια τόσο μεγάλη βιομηχανία. Το εργοστάσιο δεν ήταν πάντα αυτό το μεγαθύριο που υπάρχει σήμερα, αλλά όσο μεγάλωνε αυτό, τόσο μεγάλωνε και ο οικισμός της Λάριμνας που βρίσκεται απέναντι. Η σταδιακή, αλλά χυμαρώδης επέκταση δημιούργησε σχολεία, νηπιαγωγεία, αθλητικές εγκαταστάσεις, εκκλησίες, πολιτιστικά κέντρα και γενικώς τα θεμέλια μιας νέας ζωής μέσα και δίπλα σε μια βιομηχανική ζώνη. Στην αρχή υπήρχε το χωριό με κάποια λίγα σπίτια, κάποιες οικογένειες και υπήρχε και ο οικισμός απέναντι με μικρά σπιτάκια πέτρινα που ζούσαν οι εργάτες από άλλους χώρους που παίρνουν τους εργάτες από άλλους χώρους. Λίγο προσωπικό. Σιγά σιγά το εργοστάσιο άρχισε να μεγαλώνει.
να γίνονται καινούργια καμίνια, καινούργιες μονάδες παραγωγής, οι ντόπιοι να κάνουν οικογένειες, τα παιδιά να δουλεύουν, να μεγαλώνουν, να δουλεύουν στο εργοστάσιο. Ήταν ένα μικρό χωριό. Βέβαια, από τη μια μεριά ήταν το καλό, από την άλλη μεριά ήταν το κακό, γιατί οι οικογένειες, λόγω του εργοστασίου, ήταν προσανατολισμένες και στην εύκολη λύση, ας το πω. Πολλά παιδιά δεν συνεχίζανε σπουδές. Πάμε να βγάλουμε μεροκάματο στο εργοστάσιο. Το οποίο δεν ήταν μέσα στα πλαίσια του χωριού, δηλαδή μέσα στα πλαίσια της ζωής του χωριού. Ο Μποδοσάκης είχε πει κάποτε ότι η Ελλάδα δεν χρειάζεται πετρελαιοπηγές. Έχει κάτι καλύτερο, το νικέλιο. Και αυτό φάνηκε ότι ήταν ταυτόχρονα η ευχή και η κατάρα της Λάρκο. Ορόσημο για την ιστορία της Λάρκο αποτελεί η μεγάλη απεργία 110 ημερών που έγινε στο εργοστάσιο της Λάριμνας λίγο πριν κλείσει η βιομηχανία τα 15 χρόνια ζωής. Η μεγαλύτερη για τα ελληνικά δεδομένα απεργία που έχει καταγραφεί δεν προέκυψε εν μία νυχτή και σίγουρα δεν άφησε αδιάφορη ούτε την κυβέρνηση ούτε τον ιδιοκτήτη της, εκείνο το Μάιο του 1977. Η κατάσταση ήταν έκρηθμη. Το ΔΣ του Σωματείου των Εργαζόμενων πούλησε τους ίδιους του τους εργαζόμενους και υπέγραψε διαφορετικές συμβάσεις από τις προσυμφωνημένες. Τότε οι εργάτες πήραν τα πράγματα στα χέρια τους. Έχει χαρακτηριστικά, όπως και τώρα. Βέβαια τότε ήταν για οικονομικά ζητήματα, δεν είναι για να μην διώξουν τη δουλειά. Αλλά υπήρχε πόλεμος, γιατί υπήρχε και μεγάλη καταστολή από την κυβέρνηση. Εδώ είχαν φτάσει να έχουν 700 άτομα αδύναμοι χωροφύλακες, τους ροπαλοφόρους που λέγαμε τότε, άβρες, είχαν κηρύξει κατάσταση πολιορκίας, απαγορεύονταν οι συγκεντρώσεις κλπ. Δεν μπορούσαμε να περπατήσουμε, να πάμε Λάριμνα οικισμό, φέρνανε απεργοσπάστες. Τα τσιράκια της εταιρείας πήγαν να μπουν στη δουλειά. Αυτοί εμποδίστηκαν από τις γυναίκες. Στήθηκε στην πύλη μπροστά και τους άντρες βέβαια, αλλά είχαμε συνεννοηθεί οι γυναίκες, πήραν κατσαρόλες και κουτάλες και στηθήκανε μπροστά από την πύλη και αρχίσανε και χτυπάγανε τις κατσαρόλες στους απεργοσπάστες που μπαίνανε μέσα. Τους φτύνανε. Βγήκαν οι μαθητές στους δρόμους, κλείσανε μαγαζά, οι παπάδες χτυπάγανε τις καμπάνες. Ο πρόεδρος του τότε Σωματείου Εργαζομένων της Λάρκο, σε μαρτυρία του, αναφέρει ότι πριν ξεκινήσει η απεργία, ξεκίνησε ο απεργοσπαστικός μηχανισμός της Λάρκο, με έντονες φήμες ότι η εταιρεία κλείνει. Άνθρωποι της εργοδοσίας και της ασφάλειας ξεβίδωσαν κρυφά τα μπουλόνια αυτοκινήτου που μετακινούμασταν με κίνδυνο το θανάσιμο τραυματισμό των επιβαινόντων. Απαγορεύτηκαν οι συγκεντρώσεις και κυκλοφορία μετά τις 9 το βράδυ. Για να παραπλανήσουμε τους ροπαλοφόρους, οι άντρες πηγαίναμε πορεία προς τα πέρα και τα γυναικόπαιδα μπαίναν πίσω. Αυτοί είχαν γεμίσει, αυτοί σε εισαγωγικά, τις ελιές κατά μήκος του δρόμου που πάει προς τον Αγιάννη, είχαν γεμίσει με χαρτάκια πώς θα φτιάξει την Μολότοφ. Μετά ο Μποδοσάκης είχε προβλήματα. Δεν μπορούσε να συνεχίσει να μην δουλεύει το εργοστάσιο. Δεν είναι πάντα μόνο το ότι βάζουμε στην τσέπη. Το 77 δεν είναι η νίκη αν πήραν τα λεφτά τους ή όχι. Είναι όλα αυτά που μείνανε πίσω. Όλη αυτή η παρακαταθήκη. Η παρακαταθήκη είναι η νίκη. Σήμερα, 13 Φλεβάρι του 22, δίνουμε λόγο τιμής. Θα βγούμε νικητές. Το χρωστάμε στη ζωή μας, στα μάρμαρα, στα νεκροταφεία μας, στα παιδιά μας. Δεν θα το βάλουμε κάτω. Το 1980, με την είσοδό μας στην ΕΟΚ,
αρχίζει η πτωτική πορεία της ελληνικής βιομηχανίας, η οποία κορυφώνεται τη δεκαετία του 90, κατά την οποία τα λουκέτα είναι σχεδόν καθημερινά. Στις 28 Μαΐου 1979 υπογράφηκε η συνθήκη προσχώρησης της Ελλάδας στις ευρωπαϊκές κοινότητες, κάτι που έμελε να παίξει καταλυτικό ρόλο στην πορεία της βιομηχανίας στην Ελλάδα μέχρι και σήμερα. Η ένταξη στην ΕΟΚ απαιτούσε άμεσες μεταβολές και αναδιαρθρώσεις σε όλους τους τομείς της ελληνικής οικονομίας. Και νομίζω πως η Ελλάδα δεν ήταν έτοιμη για αυτές τις αναδιαρθρώσεις. Τώρα, για να έρθουμε στο δικό μας το χώρο, τον μεταλλευτικό και μεταλλουργικό, θεωρώ ότι η ΕΟΚ δεν συμπαραστάθηκε στις βιομηχανίες αυτού του χώρου. Τις θεωρούσε ρυπογόνες και προτιμούσε να προμηθεύεται τις πρώτες ύλες, τα μέταλλα και τα μεταλλεύματα από χώρες του τρίτου κόσμου, τις οποίες μάλιστα και ενίσχυε με κοινοτικούς πόρους. Σχεδόν 2 χρόνια πριν την ένταξη της Ελλάδας στην ΕΟΚ και την πλήρη αναπροσαρμογή των κανόνων της αγοράς για τις ελληνικές βιομηχανίες, η Λάρκο δέχθηκε 2 μεγάλα πλήγματα. Τον Ιανουάριο του 1979, ο ιδρυτής της πεθαίνει σε ηλικία 88 ετών και η βιομηχανία σταδιακά περνάει σε κρατικά χέρια με ανοιχτά δάνεια προς τα τραπεζικά ιδρύματα. Η Λάρκο πέρασε στο ελληνικό δημόσιο μετά το θάνατο του Μποδοσάκη. Ο Μποδοσάκης πέθανε το 79, αρχές του 79. Η Λάρκο πέρασε το 82, διότι είχε πάρει δάνεια, τα οποία δεν μπορούσε να ξεπληρώσει. Οπότε οι τράπεζες στις οποίες όφιλε, είχε χρέη, όπως ήταν η Εθνική Τράπεζα, η ΕΤΕΒΑ, η Εμπορική Τράπεζα, μετοχοποίησαν τις ζημιές, τα δάνεια. Η δημιουργία μιας βιομηχανικής ζώνης εντός οικισμού είχε το δικό της τίμημα για το περιβάλλον και τις ζωές των ανθρώπων της περιοχής. Τίμημα το οποίο πολλές φορές πληρώθηκε ακριβά. Κουνήθηκε στη θέμελια το σπίτι σαν να κάνει 7 βαθμούς Ρίχτερ. Πεταχτήκαμε όλοι απάνω. Θυμάμαι, πήρα μια κουβέρτα και έτρεξα στην παραλία. Η αυτοκρατορία του Μποδοσάκη εμφάνισε γρήγορα μελανά σημεία, λίγο μετά τον θάνατό του. Μια τρομερή έκρηξη από 6 φιάλες ασετιλίνης ήταν αρκετή για να πεθάνουν 5 εργάτες και να τραυματιστούν 16 άτομα. Υπήρχαν εργάτες που κυριολεκτικά εξαϊλώθηκαν. Ο ριζοσπάστης της εποχής μεταφέρει. Τα πτώματα 3 εκ των 5 εργατών διαμελίστηκαν σε σημείο που τα 2 αναγνωρίστηκαν από τα ρούχα και ένα δεν βρέθηκε καθόλου. Τόσο φρικτός ήταν ο θάνατος. Όταν γύρισε ο άντρας μου στο σπίτι, ό,τι ρούχα φορούσε, παπούτσια, ρούχα κτλ, έξω από το σπίτι τα έβγαλε και πεταχτήκανε, καήκανε. Ήταν από αυτούς που μπήκανε μέσα και ξεκολλάγανε τις σάρκες από τα ντουβάρια. Εμείς ήμασταν δίπλα στο συνεργείο οχημάτων, ακόμα οι κουκάλες καίγανε. Με το που μπήκαμε μέσα, άκουγες φωνές, ουρλιαχτά, τους τραυματίες. Με το που μπαίνω μέσα, βλέπω τον Γιώργο τον Νίκα, τον είχε πετάξει 20 μέτρα. Ο άλλος ήταν διαλυμένος. Πιο κάτω, ο Κωστάκης από το Παπαδημητρίου πάνω στον πάγκο, είχε λίγο ένα κομμάτι εδώ και ο άλλος είχε διαλυθεί. Στη Γερανογέφυρα, στις Λαμαρίνες, παντού και πάντα ήτανε σάρκες. Βγήκε όλο το χωριό, οι γυναίκες λέγανε, χτυπιόντουσαν μυρολόγια, τι να πεις τώρα. Οι 2-3 που σκοτώθηκαν, από τα παιδιά που σκοτώθηκαν, είχαμε οικογενειακές σχέσεις, είχαμε φιλικές σχέσεις. Του ενός που πέθανε ένα μήνα αργότερα, ήμασταν φίλοι πολύ. Η γυναίκα του ήταν και αυτή έγκυος, ίδιους μήνες με μένα. Όλα αυτά τα ζήσα και τα βίωσα πολύ έντονα
και πολύ δύσκολα. Αυτή τη στιγμή εδώ στην Εύβοια, στα μεταλλεία, δουλεύουμε γύρω στα 170 άτομα και όταν ήρθα εγώ το 2007 ήμασταν γύρω στα 260 άτομα. Σε όλο αυτό το διάστημα δεν γινόντουσαν προσλήψεις και προσπαθούσαμε να συρρικνώσουμε όσο γίνεται το προσωπικό. Ποτέ δεν ήμασταν στο προϋπολογισμό του κράτους. Είμαστε βιομηχανικοί εργάτες, ποτέ δεν πληρωθήκαμε ως δημόσιοι υπάλληλοι και δεν είχαμε και τα προνόμια των δημοσίων υπαλλήλων. Είμαστε ιδιωτικού δικαίου και έπονται και οι κανόνες που είναι στην έξω αγορά. Ναι, επί της ουσίας δεν είναι ακριβώς δημόσιο, απλά το δημόσιο έχει έναν εποπτικό ρόλο για τη διασφάλιση των μεταλλευτικών, την ορθολογιστική διαχείριση των αποθεμάτων, των μεταλλευτικών αποθεμάτων της χώρας. Γι' αυτό επί της ουσίας συμμετέχει, δεν έχει κάποιο άλλο ρόλο. Με οικονομικά κριτήρια δουλεύει η εταιρεία, σαν μια ιδιωτική εταιρεία επί της ουσίας. Και το κράτος είναι επόπτης. Η γεωλογική ιστορία της Ελλάδας ευθύνεται για την πληθώρα κοιτασμάτων σιδηρονικελίου της χώρας. Το σιδηρονικέλιο είναι κράμα μετάλλου που εξορίσεται στην Εύβοια, στη Βιωτία και την Καστοριά και στην ουσία έχει τη δική του ξεχωριστή θέση σε κάθε νοικοκυριό, σε κάθε νοσοκομείο, σε κάθε αυτοκίνητο. Χρησιμοποιείται για την παραγωγή πολεμικού υλικού, μηχανών στην αυτοκινητοβιομηχανία, ιατρικών εργαλείων, οικιακών σκευών. Η τιμή του νικελίου δεν καθορίζεται από τη Λάρκο, αλλά αποτελεί προϊόν διαπραγμάτευσης στο χρηματιστήριο LME του Λονδίνου, ενώ η κάθε βιομηχανία παραγωγής νικελίου είναι σε θέση να διαθέτει την παραγωγή της ή κομμάτι αυτής προς πώληση. Ακόμη και τα νομίσματα σε κάθε πορτοφόλι περιέχουν νικέλιο. Πώς φτάσαμε όμως να μιλάμε για το κλείσιμο μιας εταιρείας η οποία αποτελεί μονοπόλιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση με κύκλο εργασιών εκατοντάδων εκατομμυρίων δολαρίων το χρόνο? Πώς φτάσαμε μια εταιρεία που απλώνεται σε 6 νομούς της Ελλάδας με εκτιμόμενη αξία κοιτασμάτων κοντά στα 20 δισεκατομμύρια δολάρια να χρωστάει τόσα πολλά εκατομμύρια? Και εν τέλει, τι θα απογίνουν τα περίπου 15.000 φυσικά και νομικά πρόσωπα που σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με τη Λάρκο? Από το 1977 μέχρι και σήμερα, οι εργαζόμενοι στη Λάρκο βρέθηκαν πολλές φορές αντιμέτωποι με περικοπές, με λυπείς συνθήκες ασφάλειας στην εργασία τους. Άκουσαν υποσχέσεις, αλλά και τελεσίγραφα για το κλείσιμο και την πώληση της εταιρείας. Θυμάμαι, εγώ είχα τα 2 παιδιά, το ένα πάνω στο καροτσάκι, στο ένα καροτσάκι και το άλλο πάταγε στο καροτσάκι και πηγαίναμε. Έξω από το Μαξίμου, στρατοπεδεύσαμε εκεί απ' έξω και θέλαμε να δούμε τον κύριο Πρωθυπουργό, που ήταν ο Παπανδρέου. Η Λάρκο πέρασε από 40 κύματα. Ιδρύθηκε η νέα Λάρκο για να τεθεί σε καθάριση το παλιό σχήμα και τα χρέη που αυτό είχε επομιστεί, ενώ τη δεκαετία του 80 η κυβέρνηση Ανδρέα Παπανδρέου προχώρησε σε 500 απολύσεις εργαζομένων, με τις επόμενες κυβερνήσεις να ακολουθούν ένα παρόμοιο μοτίβο, προσπαθώντας να βγάλουν την εταιρεία από το χαρτοφυλάκιο του ελληνικού δημοσίου. Διαμαρτυρόμασταν για τις απολύσεις, διαμαρτυρόμασταν για τις οικειοθελείς αποχωρήσεις, ζητάγαμε το μεροκάματο και τη λειτουργία, την πλήρη λειτουργία της εταιρείας. Από το εποχή του 80 μέχρι σήμερα, τα παιδιά μου νεογέννητα και είμαι συνταξιούχα μέχρι και σήμερα, αυτές οι διεκδικήσεις εξακολουθούν και είναι και οι ίδιες. Η ιδιωτικοποίηση σημαίνει αυτό
αυτό που ζούμε. Απόλυση. Μειωμένα δικαιώματα. Κλείσιμο. Και άκαρπος ο διαγωνισμός. Και εγώ έχω πει αποδέχομαι τον ιδιώτη. Μετά τι θα λέω. Αν η κυβέρνηση περπατήσει στην ιδιωτικοποίηση, το λιγότερο που έχει να κάνει, καταδικάζοντας την εμείς πολιτικά, είναι να μας βρει μέσα. Θέλω να το πάρετε σοβαρά υπόψη και το Διοικητικό Συμβούλιο. Να πάμε με ενιαίο και αυτό να σταματάει εκεί. Διασφάλιση της ενιαίας λειτουργίας. Γιατί ενιαία είμαστε. Όλων των θέσεων εργασίας και όλων των δικαιωμάτων. Είτε έπιασε δουλειά με δελτίο, είτε έπιασε δουλειά με τέτοιο. Εννοείται. Δεν θεωρώ ότι είναι η τελευταία μας Γενική Συνέλευση σήμερα. Γιατί εμείς αποφασίζουμε για το μέλλον μας. Για το μέλλον της εταιρείας, που όσο και αν ακούγεται δακρύβρεχτο αυτό, έχει χυθεί αίμα. 25 χρόνια ακούμε το ίδιο σενάριο. Κλείνει Λάρκο. Τι προσπαθούν να κάνουν αυτή τη στιγμή? Να μας διαχωρίσουν σε νέους και παλιούς. 55 και πάνω, 55 και κάτω. Σε αυτούς που θα απολυθούν, σε αυτούς που θα πάρει ο νέος ιδιοκτήτης. Γιατί δεν μας έχουν διασφαλίσει πόσους θα πάρει ο νέος ιδιοκτήτης και αν? Ποιος είναι ο νέος ιδιοκτήτης? Εδώ και πάρα πολλά χρόνια το σύνθημά μας είναι ένα. Κάτω τα χέρια από τη Λάρκο. Είναι η αρχή, η πρώτη παράσταση διαμαρτυρίας. Η δυναμικότητα που αναπτύχθηκε φαίνεται να τους πιέσει. Πήραμε κάτι, δεν πήραμε. Ζόρισμα και κοιτάμε κάτι καλύτερο και θα δούμε. Προς το παρόν κρατάμε αυτό που μας έχουν πει. Ότι θέλουν να μας απολύσουν όλους και να κλείσουν τη Λάρκο. Ό,τι καλές προσθέσεις και να μας λένε ότι έχουν, στην ερώτηση διασφαλίζεται, μας λένε όχι, ότι δεν τη διασφαλίζουν. Όταν ξέσπασε η απεργία το 1977, εφημερίδες της εποχής κυκλοφορούσαν με υπόνοιες για παροχές που λαμβάνουν οι εργάτες και για κρυφές χρηματοδοτήσεις. Η συνταγή αυτή έμελε να επαναληφθεί 40 και κάτι χρόνια αργότερα, όταν η Λάρκο μπήκε σε καθεστώς ειδικής διαχείρισης και πολλά φιλοκυβερνητικά μέσα ανακάλυψαν ξαφνικά επιδόματα που παίρνουν οι εργαζόμενοι και το μισθολογικό κόστος της εταιρείας, αλλά δεν είπαν λέξη για το πώς έφτασε η εταιρεία σε αυτή την κατάσταση. Οι συνθήκες εργασίας είναι λίγο ακατάλληλες όσον αφορά την ασφάλειά μας. Τώρα τα υπόλοιπα τα είδατε απάνω στην εργασία μας, στον χώρο εργασίας. Δεν είναι ότι καλύτερο. Δουλεύουμε με τόσους βαθμούς, επικινδυνότητα full και η μεγάλη αμαρτία εδώ μέσα είναι για το χώρο εργασίας, ότι δεν είναι ασφαλές πουθενά μα πουθενά. Σε τίποτα. Κάνει και μια σημείωση ότι είμαστε εργάτες των 1.000 ευρώ. Και ο μισθός μας είναι μισθός πείνας, όπως τα λέμε. Εγώ παράδειγμα έχω εδώ πέρα στη συγκεκριμένη δουλειά κλείνω 12 χρόνια. Ξεκίνησα από τον εργολάβο, έγινα μόνιμος το 14 και εδώ και 8 χρόνια παίρνω ένα μισθό, δεν μπορείς να συντηρήσεις ούτε την οικογένεια. Γιατί ακούγονται πολλά έξω, ότι εμείς είμαστε υψηλόμισθοι, Προνομιούχοι. Βολεμένοι με τα σπίτια. Θέλω να, όχι προκαλώ κάποιον να έρθει εδώ μέσα, να καθίσει έστω για μία ώρα ή αυτά που ζήσατε εσείς απάνω στο πατάρι που λέμε εμείς, στο χώρο εργασίας, ή να έρθει να μείνει στο σπίτι μου μία μέρα.
ό,τι αναπνέεις εδώ, αναπνέεις και στο σπίτι. Δεν θα το πω βολεμένοι, Το αναπνέουν και τα παιδιά σου. ότι δεν πληρώνουμε ρεύμα, ότι δεν πληρώνουμε το ένα, δεν πληρώνουμε το άλλο. Είναι σύμφωνο συμβίωσης εδώ πέρα με το θάνατο. Έχω καθίσει από ένα τόσο όσο είναι το νύχι μου έγκαμα 90 μέρες. 90 μέρες. Και επειδή τότε ήμασταν στον εργολάβο, φοβόμασταν να το κάνουμε ατύχημα, να μην χάσουμε τη δουλειά μας, μας απειλούσανε και το έκανα εξωτερικό ατύχημα ότι κάηκα στο σπίτι. Έχουμε βιώσει και τέτοια πράγματα εδώ πέρα. Δηλαδή 90 μέρες να μην μπορείς να φορέσεις παπούτσι. Είχα ένα σοβαρό ατύχημα, το οποίο με καθήλωσε 2 χρόνια στο κρεβάτι. Είχα κνήμη πυρώνη σπασμένη, μου πέσανε ένα δεμάτι σωλήνες στο πόδι. Δράμα η κατάσταση. Δράμα κατάσταση προσωπική και δράμα κατάσταση και στην οικογένεια. Όπως είπε και ο συνάδελφος, συμφωνώ με αυτά που είπε ο συνάδελφος, δεν σας λέω τίποτα άλλο, παιδιά. Πρέπει να έρθουν να τα δούνε. Από κοντά τι τραβάμε. Δουλεύει 365 μέρες το χρόνο. Υπάρχουν στιγμές που αλλάζει η χρονιά και εμείς είμαστε πάνω στο πατάρι και ανοίγουμε. Δεν αλλάζει τίποτα εδώ μέσα. Όσον αφορά τον οικογενειακό τομέα, δεν έχεις. Τα ξεχνάς. Τα ξεχνάς. Δηλαδή δεν υπάρχει. Και ειδικά εδώ πέρα το πόστο που είμαστε εμείς, πρέπει πρώτα να συνεννοηθούμε με τους συνάδελφους, το πότε θα πάρει άδεια, το πότε θα λείψει ο άλλος. Γιατί από ό,τι βλέπετε η δουλειά εδώ πέρα είναι ομαδική. Και μην ξεχνάτε τώρα ότι αυτή τη στιγμή δουλεύουν 2 μονάδες, 2 καμίνια. Αυτό που είδατε πάνω τώρα που το κάναμε 1 ώρα, έχει τύχει στο 5 το καμίνι, που είναι το πιο επικίνδυνο καμίνι, να το πούμε έτσι, να κάνεις και 2 ώρες αυτή τη δουλειά και με 40 βαθμούς θερμοκρασία και να σε χτυπάει ο ήλιος στην πλάτη και κάποια στιγμή να έρχεται το επόμενο ζευγάρι να σε αλλάξει γιατί δεν έχει σκουράκια. Το 2019, ένας 55χρονος εργάτης, πατέρας 3 παιδιών, βρισκόταν στην αίθουσα της χαλιβουργίας όταν ξαφνικά σημειώθηκε έκρηξη με αποτέλεσμα να καεί ζωντανός. Σε αυτό το εργοστάσιο θα μπορούσαν να είχαν κάνει πολλά πράγματα. Δεν μιλάω μιλάω για όλες τις κυβερνήσεις που περάσαμε. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά μας κυβερνάνε και μας κυβερνήσανε. Λοιπόν, δεν αξιοποιήσανε σωστά τα χρήματα για το εργοστάσιο. Να φτιάξουν αυτό που λέμε όλοι, ο μαύρος χρυσός των Κέλιο. Θα μπορούσαν να είχαν επενδύσει και σε άλλα πράγματα. Το κοβάλτιο. Αγωνιζόμαστε για να μην χάσουμε τις δουλειές μας, τα σπίτια μας, να είμαστε εργαζόμενοι με αξιοπρεπείς μισθούς, δικαιώματα, να μπορούμε να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Τα καταφέραμε! Είμαστε ήδη νικητές! Η κυβέρνηση, όσοι προσπάθειες και να έκανε, δεν κατάφερε μέχρι σήμερα να κλείσει τη Λάρκο. Να μας βγάλει από τις δουλειές μας και από τα σπίτια μας. Πότε ξεκίνησε η απαξίωση? Εγώ θεωρώ ότι ξεκίνησε το 2006. Επί κυβέρνησης Κώστα Καραμανλή, στο τιμόνι της Λάρκο βρίσκεται ο Κωνσταντίνος Θανάσουλας, με ιδιαίτερα φιλικές σχέσεις με το αρμόδιο Υπουργείο Οικονομικών
αλλά και σχέσεις με τραπεζίτες του Λονδίνου. Οι διεθνείς χαμηλές τιμές του νικελίου όθησαν την τότε διοίκηση της Λάρκο στη σύναψη συμβολέων προπώλησης νικελίου με σκοπό την αντιστάθμιση κινδύνου απέναντι στις ιδιαίτερα χαμηλές τιμές του μεταλλεύματος. Σήμαινε αυτό ότι εάν η τιμή πήγαινε πάνω από τις 22.000 δολάρια, τα έπαιρνε η τράπεζα, ενώ αν έπεφτε κάτω από τις 22.000 μας πλήρωνε η τράπεζα. Έγινε προπώληση του νικελίου σε πολύ χαμηλή τιμή σε χρηματιστηριακές εταιρείες, οι οποίες μετά το διαχειρίστηκαν και κερδοσκόπησαν τόσο ώστε να υπάρχουν ουσιαστικά διαφυγόντα κέρδη της τάξης των 400 με 500 εκατομμύρια. Είναι χρήματα που θα μπορούσε να τα έχει διαχειριστεί και να τα έχει καρποθεί η ίδια η εταιρεία. Η κίνηση αυτή επέτρεπε στη Λάρκο να έχει σταθερά κέρδη παρά τις χαμηλές τιμές νικελίου, κάτι που μέχρι το καλοκαίρι του 2006 φαινόταν μια ιδιαίτερα αποτελεσματική λύση. Από τον Αύγουστο του 2006, οι διεθνείς τιμές του νικελίου έκαναν μια κούρσα ανόδου άνω του 200%, με τη Λάρκο να εμφανίζει αδιανόητα διαφύγοντα κέρδη λόγω των συμβολέων που τη δέσμευαν. Πούλαγε 1 τόνο νικέλιο για 18.600 δολάρια, ενώ η διεθνής τιμή του νικελίου ήταν κοντά στα 50.000 δολάρια. Αυτό από μόνο του, σε ευνοούμενα κράτη, θα ήταν λόγος να παρέμβουν εισαγγελείς για αυτή τη διαχείριση που έγινε. Μόνο την περίοδο 2006-2007 εκτιμάται ότι η Λάρκο έχασε περίπου 150 εκατομμύρια ως διαφυγόντα κέρδη, ενώ το 2008 η χασούρα ήταν πολύ μεγαλύτερη δεδομένων των τιμών του νικελίου. Μιλούσαν όλοι για τη δεινή οικονομική της θέση. Ποτέ κανένας όμως δεν έφευγε και ποτέ κανένας δεν έκανε κάτι ώστε να βελτιωθούν τα οικονομικά της εταιρείας. Ο Κωνσταντίνος Θανάσουλας πάβεται από το τιμόνι της Λάρκο και τη θέση του αναλαμβάνει ο πατέρας του σημερινού Υπουργού Ανάπτυξης, Θεόδωρος Κρέκας. Λόγω του ότι ήταν υψηλή η τιμή του νικελίου και εκείνοι πουλούσαν πολύ χαμηλά, πήραν την απόφαση να σπάσουν τη ρήτρα του συμβολέου, αλλά μετά από 2 μήνες κατρακύλησε η τιμή του νικελίου. Έσπασε τα συμβόλαια πληρώνοντας ρήτρα 5 εκατομμύρια ευρώ για να τα σπάσει και τη στιγμή που τα έσπασε η τιμή έπεσε στις 8.000 δολάρια. Κάποιοι προφανώς κέρδισαν από αυτή την απόφαση. Το κομμάτι που χάσαμε με την πτώση της τιμής ανήκει στον κύριο Σκρέκα και το κομμάτι που χάναμε στην άνω της τιμής ανήκει στον κύριο Θανασούλα. Με εποπτεύουσα κυβέρνηση τη Νέα Δημοκρατία. Αν και φαινομενικά η Λάρκο δεν είχε δημοσιονομικό αρνητικό από το 2004 μέχρι το 2007, αλλά ούτε και ιδιαίτερα κέρδη δεδομένης της παραγωγής της, τις χρονιές 2008 και 2009 κατέγραψε καταιγιστικές απώλειες άνω των 200 εκατομμυρίων. Για την περίοδο αυτή, οι εργαζόμενοι της Λάρκο είχαν καταθέσει μηνυτήρια αναφορά στον εισαγγελέα, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει προκύψει κάποιο πόρισμα. Η αποτίμηση όλης αυτής της διαδικασίας στη διετία 2006-2008 κατέγραψε ζημιές στην εταιρεία 500 εκατομμυρίων ευρώ. Ο οικονομικός παραλογισμός συνεχίζεται με το τιμολόγιο της ΔΕΗ που έπρεπε να πληρώνει η Λάρκο ως η δεύτερη μεγαλύτερη ενεργοβόρος βιομηχανία στην Ελλάδα. Με τη Λάρκο τι μοντέλο θα ακολουθήσετε, γιατί υπάρχει μεγάλο θέμα εδώ, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, με τη Λάρκο ναι, και το είπατε, δηλαδή, η κατάσταση είναι πραγματικά απερίγραπτη και θα ήθελα να υπάρξει η στοιχειώδης συνεννόηση μάλλον περιορισμένων βασικών στοιχείων. Πρέπει να ξέρετε ότι πρώτα απ' όλα η Λάρκο χρωστάει 350 περίπου εκατομμύρια στη ΔΕΗ. Μέχρι το 2006 η Λάρκο πλήρωνε τιμολόγιο ΔΕΗ 20% παραπάνω από ό,τι πλήρωνε μια αντίστοιχη βιομηχανία στη Γαλλία, π.χ.
που είναι και αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λόγω του γεγονότος ότι οι τιμές πήραν την ανηφόρα, θεώρησε μια καλή ευκαιρία να βγάλει χρήματα από τη Λάρκο. Οπότε, μονομερός, παρότι ήταν 20% πάνω από τον ανταγωνισμό, ήρθε και διπλασίασε την τιμή της μεγαβατόρας. Μετά από δικαστικούς αγώνες, γιατί ήταν μονομερής η αύξηση αυτή και δεν υπήρχε δικαιολογία, κερδίσαμε το δικαστήριο, τα χρέη έμειναν όμως και ήταν περίπου το μισό δισεκατομμύριο. Η ΔΕΗ, ωστόσο, είναι η ίδια μέτοχος της Λάρκο, ενώ μια τέτοια άνηση τιμολόγηση είναι τουλάχιστον άξια αναφοράς αν αναλογιστούμε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΗ ορίζεται από την εκάστοτε κυβέρνηση. Είναι ένα σχεδόν παγκόσμιο πρόβλημα οι ενεργοβόρες βιομηχανίες που τρώνε περισσότερη ενέργεια από ό,τι μπορούν να σηκώσουν με βάση την τιμή τους. Αυτό είναι μια παγκόσμια πραγματικότητα. Γι' αυτό και παγκοσμίως η βιομηχανία επιδοτείται. Αυτό που δεν το ξέρει πολύ ο κόσμος και δεν το αντιλαμβάνεται πολύ ο κόσμος, γιατί δεν του περνάει και πολύ από το μυαλό. Ότι αν δεν υπήρχαν οι αναπτυξιακοί νόμοι οι οποίοι επιδοτούν και τα διάφορα αναπτυξιακά προγράμματα τα οποία επιδοτούν σε μια παγκοσμίως χρηματιστική οικονομία, είναι αδύνατον οι παραγωγικές μονάδες, είτε μιλάμε για αγροτικές μονάδες, είτε μιλάμε για βιομηχανικές, είναι σχεδόν αδύνατο να έχουν κέρδη σε βάθος χρόνου. Το 2011, το ποσοστό της Λάρκο που κατέχει το δημόσιο περνάει στο Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου, ή αλλιώς τα ΙΠΕΔ. Η Ελλάδα δεσμεύτηκε σε ένα σχέδιο ιδιωτικοποιήσεων με στόχο την ίσπραξη 50 δισεκατομμυρίων ευρώ κατά την πενταετία 2012-2016. Στα έγγραφα του δεύτερου μνημονίου αναφέρεται ρητά το σχέδιο πώλησης της εταιρείας σε ιδιώτη αφού προηγηθεί εκτίμηση των περιουσιακών στοιχείων της εταιρείας. Πρόκειται για ένα σχέδιο που θα βρίσκεται στα συρτάρια του Υπουργείου Οικονομικών για 3 κυβερνητικές θητείες μέχρι να εκτελεστεί. Από τον Μάρτιο του 2012 κινήθηκε επίσημη διαδικασία έρευνας σχετικά με διάφορες ενισχύσεις που χορήγησε η Ελλάδα στη Λάρκο, όπως κρατικές εγγυήσεις για δάνεια καθώς και αύξηση κεφαλαίου το 2009. Ο έλεγχος που ζητήθηκε έμελε να δημιουργήσει την ταφόπλακα της εταιρείας ή κατά άλλους το άλοθη των κυβερνήσεων ώστε η Λάρκο να ξεπουληθεί. Μας έβγαλε έξω από τον τραπεζικό δανεισμό. Λόγω του ότι εγκαλούμαστε για κρατικές ενισχύσεις, βγαίνεις έξω από ΕΣΠΑ. Βγαίνεις έξω από οποιαδήποτε χρηματοδοτικά προγράμματα που οι άλλες επιχειρήσεις στον κόσμο τα είχαν ως χρηματοδοτικά εργαλεία για να λειτουργήσουν. Εμείς αυτά δεν τα είχαμε λόγω αυτού του γεγονότος. Το μεγαλύτερο πλήγμα για τη Λάρκο προήλθε από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε μια υπόθεση που κράτησε 10 ολόκληρα χρόνια. Τον Μάρτιο του 2014 εκδόθηκε απόφαση σύμφωνα με την οποία οι ενισχύσεις αυτές ως παράνομες και μη συμβατές με την εσωτερική αγορά λόγω ανταγωνισμού έπρεπε να ανακτηθούν παρά το γεγονός ότι η Λάρκο είχε σχεδόν ξεπληρώσει το σύνολο των δανείων. Το δικαστήριο καταδίκασε την Ελλάδα, θέτοντας βέβαια ως όρο ότι αν η εταιρεία πωληθεί σε ιδιώτη, αυτά τα λεφτά δεν χρειάζεται να καταβληθούν. Το θέμα της κρατικής ενίσχυσης δεν θα μπορούσε σε καμία περίπτωση να στοιχειοθετηθεί, γιατί η κρατική ενίσχυση μπορεί να χαρακτηριστεί όταν υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Πρέπει να σας πω ότι η Λάρκο αυτή τη στιγμή είναι η μοναδική εταιρεία που βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση που παράγει σιδηρονικέλιο. Οπότε, από όποια πλευρά και να το πιάσεις, δεν υπήρχε περίπτωση να είναι κρατικές ενισχύσεις. Παρ' όλα αυτά, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ανώτατο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποφάσισε ότι τις χαρακτήρισε κρατικές ενισχύσεις, οπότε το δημόσιο, λόγω του ότι δεν είχε ρευστό για να κάνει τις επενδύσεις, μοναδική περίπτωση ήταν ή να την πουλήσει ή να την πτωχεύσει. Εντάσσεται στο ΤΑΙΠΕΔ, έχει τα προβλήματα που έχει η εταιρεία και προβαίνει
το 13-14 σε 130 προαγωγές και σε 250 προσλήψεις. Ένα εργοστάσιο το οποίο κατά τις δηλώσεις τότε των στελεχών της Νέας Δημοκρατίας είναι χρεοκοπημένο, πρέπει να φύγει από το ελληνικό δημόσιο. Πώς προχωρά σε 250 προσλήψεις? Εμείς τι έχουμε πει, η επιχείρηση αυτή δίνει δουλειά σε τόσο πολύ κόσμο. Πρέπει να παραμείνει ενεργή, πρέπει να λειτουργήσει, δίνει ζωή στον τόπο, δίνει ζωή στην εθνική οικονομία. Δεν πουλείται, ζητάμε να θα καταργήσουμε το ΤΑΙΠΕΔ, δεν θα τεμαχιστεί. Για ποιο λόγο έβγαινε ο κύριος Μάρδας και άλλοι στελέχοι του ΣΥΡΙΖΑ και λέγανε ότι η ΛΑΡΚ θα διατηρήσει αμοιβώς το δημόσιο χαρακτήρα? Ήταν και άλλες εταιρείες, ξέρετε, στο ΤΑΙΠΕΔ και επί ΣΥΡΙΖΑ δεν πουλήθηκαν. Οπότε... Ο ΣΥΡΙΖΑ εθελοτυφλούσε ή προετοίμαζε κάποιο σχέδιο να βγάλει εκτός ΤΑΙΠΕΔ τη ΛΑΡΚ? Δεν εθελοτυφλούσε σε καμία περίπτωση, αλλά πιστεύαμε ότι είναι μια εταιρεία η οποία μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση στην ανάπτυξη μάλλον των περιοχών στις οποίες δραστηριοποιείται, και ήταν μια εταιρεία στρατηγικής σημασίας και είναι για τη χώρα μας. Άρα οφείλαμε και πράξαμε ό,τι ήταν δυνατόν για τη συνέχιση της λειτουργίας και τη διατήρηση του δημοσίου στο τιμόνι της εταιρείας. Ο ΣΥΡΙΖΑ προς τη ΛΑΡΚΟ πρώτον σε καμία περίπτωση δεν εγγυήθηκε την κρατική κυριότητα, το ότι θα συνεχίσει αυτή η εταιρεία να ανήκει σε όλους, κατά πλειοψηφία τουλάχιστον, να ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Και δεύτερον, δεν έκανε καμία κίνηση για να αποτρέψει αυτό που ήρθε. Μπορεί επί των ημερών του να μην προχώρησε σε διαδικασία εκαθάρισης, αλλά ούτε καμία από τις επενδύσεις που έπρεπε να γίνουν έκανε, ούτε εγγυήθηκε σε καμία περίπτωση με κάποια νομοθετική ρύθμιση ή με κάποιες ενέργειες που θα μπορούσε να κάνει σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγγυήθηκε την συνέχιση της λειτουργίας της εταιρείας και τη βελτίωση της λειτουργίας της εταιρείας. Ο τραγικός απολογισμός από την πρώτη μέρα λειτουργίας της εταιρείας μέχρι και σήμερα είναι περίπου 70 νεκροί και εκατοντάδες τραυματίες εντός του εργοστασίου και των μεταλλίων. Κάνοντας, μια περιήγηση στο εργοστάσιο, είναι πολλά αυτά τα παραδείγματα της απαξίωσης και είναι πολλά τα παραδείγματα που δείχνουν πως μεθοδευμένα και κατόπιν επιλογής και πολιτικής απόφασης έχει φτάσει η ΛΑΡΚΟ σε αυτό το σημείο. Το 2021, από το βάρος του χιονιού και σε συνδυασμό με τη χρόνια έλλειψη συντήρησης, κατέρευσε ένα μεγάλο τμήμα της οροφής του εργοστασίου στο χώρο που βρίσκονται τα καμίνια. Από τύχη δεν υπήρχε κάποιος εργαζόμενος από κάτω εκείνη τη στιγμή. Άμα δείτε την καμινάδα, τώρα έχω και οπτική επαφή δηλαδή που το λέμε, τα κομμάτια που έχουν αποκολληθεί και αποκολλούνται αναδιαστήματα και την εγκατάλειψή της, ενώ θα μπορούσαν, δεν είναι τεχνικά δύνατο να λυθεί, χρήμα να δώσεις και φτιάχνεται, ας πούμε. Αντί να δίνουμε χρήματα να εξυγχρονίζουμε τον εξοπλισμό της εταιρείας, προτιμούσαμε να γίνονται οι δουλειές και έργα να αναθέτονται σε εργολάβους. Προτιμούσαν να δίνουν σε έναν εργολάβο με την τριπλάσια τιμή ώστε να μεταφέρεται το εμπόρευμα. Δεν ξέρω πόσες οικογένειες ζουν στον οικισμό. Πολλές οικογένειες. Και στη Λάρινα βέβαια. Αλλά κύρια για τον οικισμό, όταν του λες σε διώχνω, Φεβρουάριο μήνα, χειμώνας, και πάρε τα παιδιά σου, μικρά, μεγάλα, τα σπουδάζεις, δεν τα σπουδάζεις, τα έχεις φαντάρο, που τα έχεις, τι τα κάνεις, πρόβλημά σου, τα βουτάς σαν βαλίτσες και φεύγεις. Από αυτά τα σπίτια που οι εργαζόμενοι έμεναν και παρήχαν την εργασία επί 24 ώρου βάσεως και ήταν σε ετοιμότητα, τους λένε σε 2 μήνες αδιάστατα. Υπάρχει σχολείο εκεί, δημοτικό σχολείο. Πάνε παιδάκια στο σχολείο.
που και αυτό το σχολείο ανήκει στη Λάρκο. Όταν γύρισε ένα παιδί, έπαθα μεγάλο σοκ όταν μου μετέφερε ένας δάσκαλος ότι είπε «Κυρία, άμα κλείσει Λάρκο, εγώ θα αυτοκτονήσω». Στο καθεστώς της ειδικής διαχείρισης βλέπουμε εργαζόμενοι ότι δεν τους αφορά καθόλου η παραγωγή της εταιρείας, είμαστε με σβηστές τις μηχανές και το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι το εν λειτουργία μόνο στα χαρτιά και τυπικά εντελώς. Ο ειδικός διαχειριστής είναι ο νεκροθάφτης. Ο δολοφόνος είναι η κυβέρνηση. Το έγκλημα η κυβέρνηση το έκανε. Οι νεκροθάφτοι θα βρίσκανε. Ο ρόλος μου είναι να φέρω την εταιρεία στον επενδυτή. Αυτός είναι ο ρόλος μου και παράλληλα να διαχειρίζομαι τρέχοντα θέματα της εταιρείας. Και να απολύσετε. Ο νόμος έλεγε ότι οι εργαζόμενοι απολύονται μία μέρα πριν τη μεταβίβαση. Πριν λήξει ο διαγωνισμός, πριν ξέρουμε αν υπάρχει επενδυτής, μας έστειλε το τελεσίγραφο των ομαδικών απολύσεων. Αυτό γιατί το έκανε? Εμείς ξέρουμε γιατί το έκανε. Γιατί ήθελαν οι επενδυτές να μην έχουν στην τελική φάση κανένα εργαζόμενο στα πόδια τους. Απολύονται όλοι οι εργαζόμενοι. Και ο επενδυτής έρχεται και προσλαμβάνει αυτούς που αυτός νομίζει ότι θέλει να κάνει δουλειά. Ο επενδυτής. Υποτίθεται ότι έκανε εξορθολογισμό, έφτιαξε τα τμήματα, γίνανε πιο παραγωγικοί και καλά που είμαστε τεμπέληδες και δεν δουλεύαμε. Την έκανε πιο παραγωγική την εταιρεία και έρχεται ο ιδιώτης και βλέπει, ας πούμε, ότι υπάρχει μια εταιρεία που δουλεύει και παράγει, θα βάλω κάποια χρήματα εγώ και θα την απογειώσω. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Αυτό δεν έγινε. Μην κλείσετε, παραιτηθείτε. Δεν είναι δουλειά αυτό. Η ντροπή δεν είναι, είναι ντροπή. Η ντροπή δεν είναι δουλειά, κύριε Μελέτη. Παραιτηθείτε, κύριε Μελέτη. Ας το κάνει ο Σταϊκούρας. Τελευταία μόνο η Ευρωπαϊκή Ένωση συνειδητοποίησε ότι η πλήρη εξάρτησή της από άλλες χώρες ως προς την προμήθεια μετάλλων και έχει αλλάξει η πολιτική. Τώρα προτρέπει τις χώρες της που ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση να αξιοποιήσουν τα μεταλλεύματά τους και ιδίως όταν αυτά αφορούν σε μέταλλα που η ίδια έχει χαρακτηρίσει κρίσιμα για την οικονομία. Είχαν σκοπό και έχουν σκοπό να δώσουν πολλά χρήματα για να γίνουν επενδύσεις προς μια πράσινη εντός ή εκτός εισαγωγικών κατεύθυνση, ειδικά στις ενεργοβόρες βιομηχανίες. Άρα η ευκαιρία υπήρχε και θα ήταν σημαντικό για τα συμφέροντα, τα επιχειρηματικά τα οποία εκπροσωπεί ειδικά η Νέα Δημοκρατία, να μην εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία το δημόσιο, αλλά να την εκμεταλλευτούν οι ίδιοι. Άρα το να περάσει από τα χέρια του δημοσίου στα χέρια κάποιων ιδιωτών ήταν ένας στόχος. Τη στιγμή που έβλεπαν ότι είναι κάτι το οποίο θα χρηματοδοτηθεί. Ως προς τις εξελίξεις στις τιμές του νικελίου. Πράγματι, στις 8 Μαρτίου οι τιμές του νικελίου ξεπέρασαν τα $100.000 τον τόνο. Τιμή που έφτασε εκεί λόγω μη πραγματικών συναλλαγών, μη πραγματικές συναλλαγές, δεν έγιναν συναλλαγές εκεί, και πιο συγκεκριμένα από μη πραγματικές αγορές κινεζικής εταιρείας. Νομίζω ότι αν δείτε σήμερα ένα δημοσίευμα μιας εφημερίδας που δεν πρόσκειται στην κυβέρνηση, το επιβεβαιώνει και το αποδεικνύει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η ειδική διαχείριση, όπως ενημέρωσε την κυβέρνηση, βλέποντας την σημαντική άνοδο της τιμής, έσπευσε να αναζητήσει αγοραστές σε αυτά τα υψηλά επίπεδα. Οι πραγματικές προσφορές που λαμβάνει είναι γύρω στα $22.000 τον τόνο. Ο κύριος Σταϊκούρας θέλησε να απαξιώσει την συγκυρία της αύξησης της τιμής και είπε ότι αυτό δεν αποτιμάται στην αγορά, ότι είναι κάτι έολο και πλασματικό, και μάλιστα έφερε ένα παράδειγμα το οποίο καταρρίφθη την ίδια στιγμή. Είπε ότι ζητήσαμε από την αγορά να πουλήσουμε νικέλιο και μας δώσανε $22.000 και του φέραμε στοιχεία ότι έγινε πράξη νικελίου 8 Μαρτίου με $48.000 ο τόνος.
Κύριε Σταϊκούρας, τι στάση κρατάει στις διαπραγματεύσεις που έχει με τους εργαζόμενους? Ξεκινάει ότι εμείς παραλάβαμε, τώρα την παρέλαβε την εταιρεία, με αρνητική θέση από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό, από εκεί ξεκινάει ο κ. Σταϊκούρας. Το παρελθόν δεν υπάρχει για τον κ. Σταϊκούρα. Δεν υπάρχει. Η Λάρκο ήταν μια τεράστια εταιρεία, ένα καταπληκτικό σχολείο για μας τους μηχανικούς και γι' αυτό θα πρέπει να παραμείνει και ζωντανή, αλλάζοντας όμως πορεία. Μέσα στο σιδηρονικέλιο εμπεριέχεται και το κοβάλτιο, το οποίο όμως δεν αξιοποιείται με την παρούσα μέθοδο που χρησιμοποιεί η εταιρεία. Ειδικοί εξηγούν πως μόνο με επένδυση στην υδρομεταλλουργία θα μπορέσει να εκτελεί και αυτή την επεξεργασία. Πουλιόταν ουσιαστικά σαν κομμάτι του σιδηρονικελίου, σε τιμές σιδηρονικελίου δηλαδή. Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο είχε διεξάγει επιτυχώς πειράματα με τη μέθοδο της υδρομεταλλουργίας μέσω προγράμματος στο οποίο συμμετείχε και η ίδια η Λάρκο. Είχαν πραγματοποιήσει πείραμα με κατεργασία υδρομεταλλουργική, δηλαδή τελείως διαφορετική από τη μέθοδο που χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή, η οποία έχει το τεράστιο πλεονέκτημα το ότι χρησιμοποιεί πολύ λιγότερη ενέργεια. Γίνεται σε θερμοκρασία ουσιαστικά περιβάλλοντος. Ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα της υδρομεταλλουργίας είναι ότι επειδή μπορεί και εκμεταλλεύεται κοιτάσματα που είναι φτωχά, αυξάνει τον όγκο των αποθεμάτων που μπορεί να τύχουν εκμετάλλευσης. Δηλαδή, αυξάνει σημαντικά το χρόνο ζωής μιας εταιρείας. Το 1963 τα λατρευτικά μεταλλεύματα είχαν περιεκτικότητα μέχρι και 1,3%. Σήμερα η περιεκτικότητά τους είναι κάτω από 1%. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο πυρομεταλλουργικό εργοστάσιο που να εκμεταλλεύεται λατερίδες με περιεκτικότητα 1%. Η Λάρκο ήταν μοναδική περίπτωση. Η μέθοδος που αναπτύξαμε εμείς έχει τη δυνατότητα να παράξει, να εκμεταλλευτεί, να επεξεργαστεί λατερίτη τόσο φτωχό όσο με νικέλιο 0,5%. Με σημερινές τιμές, η βιομηχανία της Λάριμνας χάνει περί τα 70 με 100 εκατομμύρια δολάρια μόνο από τις εξαγωγές κοβαλτίου που δεν διαχωρίζει. Για να κάνουμε μια σύγκριση πυρομεταλλουργίας και υδρομεταλλουργίας. Εάν θα μπορούσε να κατασκευαστεί ένα εργοστάσιο να παράγει ηλεκτρολιτικό νικέλιο 20.000 τόνους το χρόνο, όπως αυτό δηλαδή την ποσότητα που παράγει η Λάρκο με την πυρομεταλλουργία. Το κόστος επένδυσης θα ήταν περίπου 200 εκατομμύρια ευρώ και το ετήσιο κέρδος θα ήταν γύρω στα 150 εκατομμύρια ευρώ. Αυτοί οι υπολογισμοί γίνανε τότε το 2008 με τιμή νικελίου 15.000 ευρώ τον τόνο. Τώρα η τιμή του νικελίου είναι πολύ ψηλότερη. Άρα λέτε ότι σε περίπου μαζί με τα χρέη της Λάρκο 3 με 4 χρόνια στην ουσία κάνει ολική απόσβεση των χρεών της άμα έχει υδρομεταλλουργία. Εφόσον λέω είπα, κόστος επένδυσης 200 εκατομμύρια και το κέρδος στο ετήσιο ήταν 150 εκατομμύρια, η απόσβεση θα ήταν άμεση. Πολύ γρήγορη, εν πάση περιπτώσει. Δηλαδή η εταιρεία θα ήταν όρθια σε αυτή τη συγκυρία των τιμών και αυτή τη στιγμή όχι μόνο θα αποπλήρωνε και το πλασματικό χρέος της ΔΕΗ, θα επέστρεφε και τις εισαγωγικά παράνομες κρατικές ενισχύσεις στο κράτος και θα έβγαζε και κέρδη. Έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Παίξανε και χάσανε. Από πολλές ενέργειές τους φαίνεται ότι το κίνητρό τους για την ενασχόλησή τους με την εταιρεία και ο τρόπος με τον οποίο διοικούσαν την εταιρεία ήταν κατά βάση εξυπηρέτηση
μικροσυμφερόντων. Έχει βουήξει ολόκληρη στερεά Ελλάδα για υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι διόριζαν το σόι τους και όλους τους γνωστούς εκεί. Οι διοικήσεις της Λάρκο ορίζονταν από την εκάστοτε κυβέρνηση. Για να κρυβολογήσω, από το εκάστοτε κυβερνών κόμμα. Ήξεραν ότι η θητεία τους θα ήταν βραχία και δεν είχαν κίνητρο για να κάνουν μακρόπνοους σχεδιασμούς για την εταιρεία. Άρα θεωρείτε ότι είναι θεμιτό η διοίκηση να πηγαίνει μαζί με την πολιτική εξουσία? Βέβαια, όταν αναφερόμαστε σε τέτοιους φορείς ή σε τέτοιες μεγάλες εταιρείες όπου υπάρχει ένα χάσμα μεταξύ των παρατάξεων που κυβερνούν τη χώρα, βεβαίως είναι θεμιτό να αλλάζουν οι διοικήσεις. Η Λάρκο είναι μια εμβληματική βιομηχανία. Φυσικά με προβλήματα εξαιτίας της κακοδιαχείρισης για την οποία ευθύνονται αυτοί που κυβερνάγαν όλα αυτά τα χρόνια. Η διάσωση της δραστηριότητας της Λάρκο με τον υπιότερο τρόπο για τους εργαζόμενους. Οι εξειδικευμένοι μπορούν να βρουν δουλειά πάρα πολύ άνετα. Πρέπει καταρχάς η κυβέρνηση να μας πει ποιο είναι το σχέδιο της. Θα υπάρχουν προγράμματα του ΑΕΔ. Ο επενδυτής θα πάρει το τμήμα της επιχείρησης που θα αποτιθεί καθαρό βαρών και στη συνέχεια θα επιλέξει ο ίδιος τους εργαζομένους. Η κυβέρνηση έχει εδώ και πάρα πολύ καιρό εφαρμόσει μια διαδικασία με σκοπό τη σωτηρία της επιχείρησης. Πρέπει να βρεθεί λύση άμεσα εξυγίανσης της επιχείρησης. Με την έβρεση επενδυτή που θα επιτρέψει στην επιχείρηση να λειτουργεί, να απασχολεί εργαζομένους. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο η Λάρκο να προσφέρει και πάλι. Δεν έχω την παραμικρή διάθεση να χρησιμοποιήσω χρήματα των Ελλήνων φορολογουμένων για να δώσω απλώς χρήματα σε ζημιογόνες επιχειρήσεις, μόνο και μόνο για να ζήσουν μερικούς μήνες παραπάνω και να κάνετε στην πραγματικότητα τα κομμουνιστικά σας όνειρα. Με τα καμίνια μας κλειστά. Για σας η μόνη λύση, κάποιος να... Παρά τη λήξη του διαγωνισμού εκποίησης της Λάρκο, οι εταιρείες που κατέθεσαν προσφορές βρίσκονται στα δικαστήρια. Μία διαδικασία που μπορεί να κρατήσει χρόνια. Από τις 27 Ιουλίου 2022, η Λάρκο παραμένει σβηστή, με το όλο και μειωμένο προσωπικό της εταιρείας να απολύεται και να παραμένει με ανανεώσεις συμβάσεων χωρίς να παράγεται μετάλλευμα παρά τις υψηλές τιμές νικελίου. Οι εργαζόμενοι ζητούν τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας τους, τη συνέχιση της λειτουργίας της εταιρείας και ένα καλύτερο μέλλον για να μην ερημώσουν εκείνες οι κοινότητες που ξέρουν καλύτερα από τον καθένα πώς να μετατρέπουν το χώμα σε ατσάλι. Ξέχνατε και τα βασικά. Προσπαθούμε με νύχια και με δόντια, όποια λυγίζει να τη σηκώνουμε. Όποιος λυγίζει να τον σηκώνουμε. Και αυτό είναι το χρέος μας. Δεν φεύγουμε εμείς από εδώ.